Και πάλι παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα σας δείξω κάτι κουκλάκι που έχω φτιάξει από βαμβάκι και από κάλτσα, είναι αυτό εδώ το μικρό. Και αυτό το βίντεο ήθελα να το κάνω γιατί ξέρω να φτιάχνω ειδικά πράγματα από κάλτσες και αποφάσισα πολύ καιρό να το κάνω και τότε θα το αρχίσω. Θα πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα που θα σας δείξω αυτό εδώ το μικρό που έχω φτιάξει από άσπρη κάλτσα. Είναι ένα μπεμπάκι, μελάκι. Είναι ένα μωρό. Η μαμά του είναι αυτή. Η μαμά του είναι αυτή. Η μαμά του είναι αυτή εδώ πέρα, όπως βλέπετε. Είναι και αυτή κουνελάκι, είναι μαζί. Αυτό το έχω φτιάξει ολομόναχη. Με κουμπάκια. Όπως βλέπετε, αυτή είναι η γιαγιά. Αυτή είναι η μαμά, αυτό είναι το παιδάκι, αυτή είναι η γιαγιά. Αυτή είναι η κόρη. Έχω φτιάξει και από κάλτσα μια φούστα. Φαίνεται. Έχω φτιάξει και μια φουστίτσα να τη φοράει. Είναι αυτή εδώ, όπως βλέπετε έχει κάνει και στα μαλλιά, ό,τι τα έχω κάνει. Τα άλλα μου αρκουδάκια λοιπόν είναι αυτό εδώ το μπεμπάκι. Και ο πατέρας, χοντρός, που είναι έτσι με ρύζι, το έχω φτιάξει. Αυτό ήταν παιδιά το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Βάλτε μου like, εγγραφή, subscribe και γράψτε μου σχόλια. Γεια σας!